βρισκόμαστε στη μελέτη της ευθύγραμμης ομαλής κίνησης και θα προσπαθήσουμε να λύσουμε αυτή την άσκηση, η οποία στο φυλάδιό σας είναι γραμμένη ως άσκηση 6. Υλικό σημείο βρίσκεται για t ίσον 0, αρχικό χρόνο, στη θέση χ0 ίσον 0 του άξονα και ξεκινάει να κινείται όπως περιγράφει το διπλανό διάγραμμα ταχύτητας χρόνου. Μόνο με υπολογισμούς από το διάγραμμα και χωρίς τη χρήση εξισώσεων κίνησης θα υπολογιστούν τα παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε ένα διάγραμμα VT, το οποίο περιγράφει την κίνηση και έχουμε πει ότι ένας από τους πολύ σημαντικούς στόχους στη μελέτη των κινήσεων είναι να μπορούμε να αντλήσουμε την πληροφορία μέσα από ένα διάγραμμα και κάποιες φορές από το διάγραμμα να φτιάξουμε την εξίσωση, από την εξίσωση να φτιάξουμε το διάγραμμα και σε κάθε περίπτωση να κατανοούμε ακριβώς πώς εξελίσσεται η κίνηση και να μπορούμε να την περιγράψουμε και με λόγια. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την ερώτηση α. Ποιο είδος κίνησης εκτελεί το σώμα? Παρατηρούμε λοιπόν το διάγραμμα, βλέπουμε φυσικά σταθερή ταχύτητα, αφού έχουμε μία γραφική παράσταση παράλληλη στον άξονα των T, βλέπουμε δηλαδή ότι από 0 έως 6 σεκόντ, γιατί η κίνηση φαίνεται να αλλάζει ταχύτητα. Έχω μία ευθύγραμμη ομαλή κίνηση με ταχύτητα V, ας την ονομάσω V1, αφού υπάρχει και άλλη μία ταχύτητα μετά, από 6 έως 10 σεκόντ, V1 ίσον 5 μέτρα ανά σεκόντ. Βλέπουμε ότι για κάθε χρόνο, εδώ για κάθε χρόνο, έτσι, διάφορες χρονικές στιγμές, πάντα καταλήγουμε στην ίδια τιμή της ταχύτητας. Άρα μιλάμε για μία κίνηση η οποία είναι ευθύγραμμη ομαλή με ταχύτητα 5 μέτρα ανά σεκόντ. Βέβαια, από 6 έως 10 σεκόντ έχω πάλι μια ευθύγραμμη ομαλή κίνηση με ταχύτητα αυτή τη φορά V2, η οποία έχει αρνητικό πρόσημο και έχουμε πει ότι αυτό σημαίνει κίνηση προς τα αριστερά. Άρα έχω μείον 4 μέτρα ανά σεκόντ. Και έτσι χαρακτηρίσαμε την κίνηση στα δύο χρονικά διαστήματα. Εδώ θα πρέπει να συζητήσουμε ένα σημείο το οποίο είναι λίγο θολό, είναι το ποια είναι η ταχύτητα του σώματος τελικά το έκτο δευτερόλεπτο. Δηλαδή μέχρι το έκτο είναι 5 μέτρα ανά σεκόντ προς τα δεξιά. Από το έκτο μέχρι το 10ο είναι 4 μέτρα ανά σεκόντ προς τα αριστερά. Ακριβώς το έκτο δευτερόλεπτο τι γίνεται? Και στην πραγματικότητα πώς είναι δυνατόν ένα σώμα να κινείται προς τα δεξιά με σταθερή ταχύτητα και ξαφνικά να αρχίσει να κινείται προς τα αριστερά χωρίς να επιβραδύνει και χωρίς φυσικά να έχει σταματήσει? Η αλήθεια είναι ότι αυτή η περιγραφή δεν είναι πολύ ρεαλιστική που έχει το διάγραμμα. Εννοείται ότι θα πρέπει το σώμα να επιβραδύνει, να φρενάρει δηλαδή από τα 5 μέτρα ανά σεκόντ, σιγά σιγά να μειωθεί η ταχύτητα, να φτάσει στο 0, να σταματήσει δηλαδή το σώμα, να αλλάξει κατεύθυνση κίνησης και σιγά σιγά πάλι μείον 1, μείον 2, μείον 3, μείον 4 να φτάσει τη σταθερή ταχύτητα μείον 4. Ωστόσο, θεωρούμε ότι αυτή η αλλαγή γίνεται σε ένα πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα και δεν θα μας απασχολήσει. Οπότε θεωρούμε ότι στα δύο αυτά χρονικά διαστήματα οι ταχύτητες είναι σταθερές. Πάμε λοιπόν στο β ερώτημα. Ποια η μετατόπιση του σώματος για τα πρώτα 6 δευτερόλεπτα? Έχουμε συζητήσει ότι ο πιο εύκολος τρόπος για να βρεθεί η μετατόπιση έχοντας ένα διάγραμμα β είναι να θεωρήσουμε το εμβαδό της επιφάνειας που περικλείεται ανάμεσα στη γραφική παράσταση και στον άξονα των χρόνων. Αυτό το εμβαδό, εδώ θα το γράψουμε ας πούμε ε1, υπολογίζεται ως εμβαδό ορθογωνίου βάση επί ύψος, έτσι 6 επί 5 ίσον 30 αριθμητικά. Μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι το ΔΧ1 είναι 30 μέτρα. Εννοείται ότι οι μονάδες μας είναι στο SI, αφού και στο διάγραμμα χρησιμοποιείται σεκόντ και μέτρα ανά σεκόντ. Πάμε τώρα στο γάμα. Ποια είναι η μετατόπιση του σώματος μεταξύ των χρονικών στιγμών 6 και 10 σεκόντ? Εδώ θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο, μόνο που θα θεωρήσουμε
την άλλη περιοχή θα πούμε λοιπόν ε2 ίσον η βάση σε αυτή την περίπτωση είναι από το 6 μέχρι το 10, είναι αυτή εδώ, αυτό εδώ το μήκος, άρα είναι 10 μείον 6, άρα είναι 4, επί 4 που είναι το ύψος του ορθογωνίου. Θα πάρουμε ένα θετικό εμβαδό της περιοχής 4, 4, 16. Θα πούμε λοιπόν τώρα ότι το ΔΧ2 είναι μείον 16 μέτρα και αυτό γιατί δεδομένου ότι έχουμε κίνηση προς τα αριστερά, η μετατόπιση θα είναι αρνητική. Καταλήγουμε στο συμπέρασμα λοιπόν ότι όταν στη γραφική παράσταση ΒΤ υπολογίσουμε μετατόπιση με χρήση εμβαδού, όταν η περιοχή της οποίας το εμβαδό υπολογίζουμε είναι κάτω από τον άξονα των T, δηλαδή στις αρνητικές ταχύτητες, η αντίστοιχη μετατόπιση θα προκύπτει με αρνητικό πρόσημο. Πάμε τώρα λοιπόν στο Δέλτα, στο τέταρτο ερώτημα. Ποια η συνολική μετατόπιση του σώματος για τα πρώτα 10 σεκόντ. Εδώ η λογική μας θα πει ότι το ΔΧ είναι συνολικό, αλλά ας γράψουμε γενικά ΔΧ, θα είναι το ΔΧ1 συν ΔΧ2, όπου θα γίνει φυσικά πρόσθεση αλγεβρικά. Δηλαδή θα πούμε 30 μέτρα μείον 16 μέτρα είναι ίσο με 14 μέτρα. Άρα το ΔΧ, η μετατόπιση συνολική από 0 έως 10 σεκόντ, είναι 14 μέτρα. Τώρα, αυτό γιατί το λέει η λογική, γιατί αν κάτι κινείται προς τα δεξιά και διανύσει 30 μέτρα και μετά κινηθεί προς τα αριστερά και διανύσει 16 μέτρα, εννοείται ότι μετατοπίστηκε 14 μέτρα δεξιά από την αρχική του θέση. Ωστόσο, θα μπορούσαμε εδώ να γίνουμε λίγο πιο αναλυτικοί, χωρίς αυτό να χρειάζεται να γραφτεί στην άσκηση. Απλά θα ανοίξουμε μία παρένθεση εδώ και θα πούμε ότι αν το ΔΧ είναι, που περιμένουμε, είναι το χ0, όχι με συγχωρείτε, όχι το χ0, το χ2 μείον χ0, δηλαδή η τελική θέση μετά την ολοκλήρωση της δεύτερης κίνησης, κατά το 10ο δευτερόλεπτο δηλαδή, μείον την αρχική, και γράψουμε ΔΧ1 συν ΔΧ2, πόσο κάνει αυτό το αλγεβρικό άθροισμα, το ΔΧ1 θα είναι χ1 μείον χ0 και το ΔΧ2 θα είναι χ2 μείον χ1. Έτσι, αυτό είναι η μετατόπιση από 0 έως 6 σεκόντ και αυτό είναι η μετατόπιση από 6 έως 10 σεκόντ, υπενθυμίζω. Αν λοιπόν τώρα απλοποιήσουμε το χ1, διότι έχουμε εδώ συν χ1 και πλην χ1 και αυτά απλοποιηθούν, τότε τι μένει? Μένει ότι το ΔΧ1 συν ΔΧ2, ΔΧ1 συν ΔΧ, γράφει καλά, συν ΔΧ2, είναι ίσο, τι μας μένει εδώ, μείον χ0 συν χ2, δηλαδή χ2 μείον χ0. Άρα ακριβώς αυτό που θέλαμε να βρούμε εξ αρχής, δηλαδή την τελική θέση μείον την αρχική. Οπότε μπορούμε να προσθέτουμε αλγεβρικά τις επιμέρους μετατοπίσεις για να βρούμε την τελική μετατόπιση. Αυτό θα το καταλάβετε πολύ καλύτερα όσοι πάτε στη θετική κατεύθυνση στη Β' Λυκείου και κάνετε τα μαθηματικά προσανατολισμού, όπου εκεί θα προκύψει το αποτέλεσμα ως το άθροισμα, το διανυσματικό άθροισμα των δύο διανυσμάτων, γιατί η μετατόπιση είναι διανυσματικό μέγεθος. Πάμε λοιπόν τώρα στο ερώτημα, όπου ζητάμε το εσωλικό. Αυτό είναι πολύ εύκολο με βάση αυτά που έχουμε εξηγήσει στην τάξη. Έχουμε πει ότι δεν μας ενδιαφέρει η κατεύθυνση της μετατόπισης, απλά μας ενδιαφέρει το διάστημα που διανύθηκε συνολικά ανεξάρτητα από την κατεύθυνση που κινούνταν το σώμα. Οπότε θα πάρουμε την απόλυτη τιμή της μετατόπισης κατά το πρώτο διάστημα συν την απόλυτη τιμή της μετατόπισης κατά το δεύτερο χρονικό διάστημα. Θα έχω λοιπόν τα 30 μέτρα
συν τα 16 αυτή τη φορά, όχι πλην 16, θα προκύψει λοιπόν ότι το S ολικό είναι 46 μέτρα. Είναι δηλαδή τα μέτρα κατά τα οποία μετακινήθηκε το σώμα χωρίς να μας ενδιαφέρει αν είναι δεξιά ή αριστερά. Πάμε να βάλουμε μια σελίδα ακόμα και να πάμε στο ερώτημα σίγμα. Σε ποια θέση του άξονα θα βρίσκεται το σώμα τη χρονική στιγμή 10 σεκόντ. Αυτό έχει υπολογιστεί ήδη, έχουμε πει ότι η μετατόπιση είναι 14 μέτρα. Μπορούμε να πούμε λοιπόν στο σίγμα ταφ ότι αφού το δέλτα χ είναι 14 μέτρα, αυτό τώρα είναι πολύ λεπτομέρεια, προκύπτει αυτόματα το συμπέρασμα, αλλά στο κάνουμε αναλυτικά. Το δέλτα χ είναι χ2 μείον χ0, αυτό είναι 14 μέτρα, και δεδομένου ότι το χ0 είναι 0, έτσι, αφού λοιπόν χ0 ίσον 0, άρα και η θέση, το χ2, θα είναι 14 μέτρα. Αυτό η θέση λοιπόν που προέκυψε, γιατί είναι σημαντικό όχι μόνο να γράφουμε εξισώσεις, να καταλαβαίνουμε και το φαινόμενο, αφού το σώμα πήγε 30 μέτρα προς τα δεξιά και μετά και κατόπιν 16 μέτρα προς τα αριστερά. Και πάμε στο ζ, ποια η μέση ταχύτητα του σώματος για τα πρώτα 10 σεκόντ της κίνησης. Λοιπόν, εμείς ξέρουμε ότι η μέση ταχύτητα V μέσο είναι το S ολικό προς το δέλτα T ολικό, το γράφουμε και T ολικό, ας το γράψουμε T ολικό ή δέλτα T ολικό και τα δύο είναι σωστά. Το S ολικό είπαμε ότι είναι 46 μέτρα και ο συνολικός χρόνος είναι 10 δευτερόλεπτα για όλη την κίνηση. Προκύπτει λοιπόν 4,6 μέτρα ανά σεκόντ. Αυτή είναι η μέση ταχύτητα. Και είναι φυσικά λογικό να μην είναι ούτε μεγαλύτερη από 5, ούτε μικρότερη από 4. Και πάμε τώρα στο τελευταίο ερώτημα που λέει να μεταφερθεί το παραπάνω διάγραμμα στο φύλλο απαντήσεων και να κατασκευαστεί ακριβώς από κάτω το διάγραμμα απομάκρυνσης χρόνου. Λοιπόν, θα πάρουμε με το εργαλείο αποκομμάτων, θα αποκόψουμε εδώ, θα πάμε να κάνουμε επικόλληση για να μπορέσουμε από κάτω να σχεδιάσουμε το διάγραμμα θέσης χρόνου. Και πάμε να δούμε μέσα από ποια λογική θα προκύψει αυτό. Λοιπόν, καταρχάς θα σχεδιάσουμε τον άξονα, τον κατακόρυφο, όπου θα υπάρχουν εδώ τα χ, η θέση, χ σε μέτρα. Εδώ έχουμε παραλείψει στην εκφώνηση το β να δοθεί ότι είναι σε μέτρα ανά σεκόντ. Αυτό είναι παράληψη. Και έρχεται η στιγμή να τοποθετήσουμε τον άξονα των χρόνων. Αυτό εδώ δεν γίνεται από μόνο του, δηλαδή θα πρέπει να σκεφτούμε λίγο, να παρατηρήσουμε τα δεδομένα μας. Γιατί θα μπει σε διαφορετική θέση ο άξονας του χρόνου, για παράδειγμα, αν έχω μόνο θετικά χ, αν δηλαδή κινούμε μόνο στις περιοχές δεξιά του 0. Σε μια τέτοια περίπτωση το t θα μπει εδώ. Αν όμως έχω και αρνητικές θέσεις, θα πρέπει το t να μπει εδώ, ώστε να έχω 5, 10 εδώ και να έχω -5, -10. Άρα θα πρέπει να μελετήσω την εκφώνησή μου πάλι, να δω το φαινόμενο έτσι όπως το ανέλυσα ήδη αλγεβρικά, δηλαδή τι δεδομένα έχω βρει, και μετά να αποφασίσω πού θα τοποθετήσω τον άξονα των χρόνων. Πάμε λοιπόν να δούμε. Έχουμε πει ότι ξεκινάμε από τη θέση 0, πάμε 30 μέτρα δεξιά και μετά 16 μέτρα αριστερά, άρα στη θέση 14. Δεν έχουμε αρνητικές θέσεις. Επομένως μπορούμε να τοποθετήσουμε χαμηλά εδώ τον άξονα των χρόνων σε σεκόντ. Και ο λόγος για τον οποίο θέλει η άσκηση να τα βάλουμε το ένα κάτω από το άλλο είναι για να έχουμε αυτή τη δυνατότητα να συσχετίζουμε το διάγραμμα ταχύτητας που περιγράφει τις αλλαγές στην ταχύτητα με το διάγραμμα θέσης. Άρα θα θεωρήσουμε ότι εδώ είναι το 6ο δευτερόλεπτο, εδώ είναι το 10ο
Η αρχική θέση του σώματος είναι εδώ, άρα το σημείο 0, 0, αφού είδαμε στην άσκηση τη χρονική στιγμή 0, έχουμε αρχική θέση 0. Άρα αυτό που μαύρισα τώρα, που έκανα σε ένα σημείο έντονο, ανήκει σίγουρα στη γραφική παράσταση που θα κάνουμε. Είναι η αρχική θέση του σώματος, την χρονική στιγμή 0. Ας βάλουμε εδώ και το 0. Τώρα, έχουμε πει ότι στην ευθύγραμμη ομαλή κίνηση η γραφική παράσταση της θέσης ακολουθεί τη λογική της εξίσωσης που έχουμε κάνει στα μαθηματικά ψήσεων α χ συν β. Συγκεκριμένα, επειδή έχουμε τώρα αρχική θέση 0, έχουμε την χ ίσον χ0 συν β επί τ, αυτό θα φύγει, είναι 0, επομένως έχω χ, χ ίσον β επί τ. Ξέρουμε την ταχύτητα, είναι 5t, άρα για το πρώτο διάστημα, για το πρώτο διάστημα, χρονικό διάστημα εννοώ, θα είναι η εξίσωση χ ίσον 5t. Θα έχουμε λοιπόν τη χρονική στιγμή 6, 5, 6, 30, άρα θα χρειαστούμε τη θέση 30. Για να δούμε, το έχουμε χωρίσει. Ωραία. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ωραίο είναι. Πέντε, 10, 15, 20, 25, 30. Έχουμε λοιπόν, ας αλλάξουμε και ένα χρώμα. Έχουμε το σημείο 0, 0. Έχουμε το σημείο 6, 30, που είναι αυτό. Και εδώ θα προσπαθήσω να τραβήξω την ευθεία για να δω αν θα τα καταφέρω. Δεν είναι και πολύ καλό, θα κάνω άλλη μία προσπάθεια. Καλύτερα τα πήγαμε εδώ. Έχουμε λοιπόν την περίπτωση της ευθύγραμμης ομαλής κίνησης με ταχύτητα 5 μέτρα ανά σεκόντ. Εδώ στο 0 δεν πέτυχε πολύ ωραία, δεν πειράζει, εσείς θα το κάνετε σίγουρα καλύτερα. Και θα μπορούσαμε να επιβεβαιώσουμε ότι από την κλίση της ευθείας, από τη γωνία λοιπόν αυτή εδώ φ, η οποία ξαναλέω έπρεπε εδώ να περνάει από το 0, το ευθύγραμμο τμήμα, από την εφαπτωμένη της γωνίας, για να δούμε, η εφαπτωμένη της γωνίας φ είναι από το τρίγωνο αυτό εδώ, το οποίο είναι ορθογώνιο. Θα το σβήσω τώρα αυτό για να μην είμαστε μουγκουρωμένοι. Είναι η απέναντι κάθετη, που είναι αυτή, και το μήκος της είναι 30, διά την προσκύμενη κάθετη, αυτή, που το μήκος της είναι 6. Άρα έχω 30 δια 6, δηλαδή 5, και αυτό φυσικά ταυτίζεται με την ταχύτητα την οποία έχουμε στο πρώτο χρονικό διάστημα. Επιβεβαιώνουμε λοιπόν, μπορούμε να επιβεβαιώσουμε, δεν είναι φυσικά απαραίτητο να το κάνουμε, αλλά έτσι για εκπαιδευτικούς λόγους τώρα για να το δείτε, επιβεβαιώνουμε ότι πραγματικά βάλαμε ταχύτητα 5. Σε κάποια άλλη άσκηση θα μας δίνεται το διάγραμμα ΧΤ και θα πρέπει να κάνουμε το διάγραμμα ΒΤ, οπότε εκεί θα είναι απαραίτητο μέσα από τον υπολογισμό της κλίσης, αυτός είναι ένας τρόπος, ή από τον τύπο ΔΧ προς ΔΤ να βρούμε την ταχύτητα. Και ερχόμαστε τώρα στο άλλο χρονικό διάστημα, στο δεύτερο διάστημα. Εδώ δεν θα γράψουμε εξίσωση για να μην μπερδευτούμε, γιατί εδώ θα έχουμε μία αρχική θέση και επειδή θα πρέπει να έχουμε και ένα χρόνο T0 και αυτό θα σας μπερδέψει πολύ, δεν θα γράψουμε εξίσωση. Θα κάνουμε όμως το εξής. Θα πούμε ότι με βάση τα στοιχεία τα οποία έχουν προκύψει από την ανάλυση πιο πάνω, γνωρίζουμε ότι η θέση κατά την ολοκλήρωση της κίνησης είναι τα 14 μέτρα. Οπότε θα πάμε εδώ, θα πούμε ότι κάπου εδώ είναι το 14, άρα το σημείο μας αυτό είναι στο 10ο δευτερόλεπτο, το είναι στο 14ο μέτρο και πάλι, αυτό δεν πήγε καθόλου καλά,
Για να δούμε. Ούτε αυτό. Δεν έχω ενεργοποιήσει εδώ το εργαλείο που μου ισιώνει τις γραμμές. Ούτε τώρα. Ωραία, τώρα το πετύχαμε. Λοιπόν, και έτσι καταλήξαμε στη γραφική παράσταση, την ολοκληρώσαμε. Θα μπορούσαμε τώρα να βάλουμε, μιας και το κάναμε στην προηγούμενη περίπτωση, να δούμε την κλίση αυτής της, σε αυτό το σημείο της καμπύλης μας, ευθεία είναι βέβαια, αλλά την ονομάζουμε το γενικότερο όνομα καμπύλη. Η γωνία θα είναι αυτή, θήτα ας την πούμε, οπότε θα έχω εφαπτωμένη θήτα, πάλι απέναντι προς προσκύμενη στο ορθογώνιο, αυτή είναι η απέναντι, η οποία είναι 30-14, 16, προς προσκύμενη είναι 10-6, 4, ίσον με 4. Και επειδή η γωνία είναι κάτω από τον οριζόντιο άξονα, έχουμε μία αρνητική κλίση. Έτσι λοιπόν επιβεβαιώνουμε την ταχύτητα μείον 4 μέτρα ανά σεκόντ που έχουμε στο δεύτερο χρονικό διάστημα. Όλα αυτά που είπαμε τώρα για τις κλίσεις δεν ήταν απαραίτητα για την επίλυση της άσκησης, ήταν απλά μία επιβεβαίωση ότι κάναμε σωστά τη δουλειά μας, σχεδιάζοντας το διάγραμμα. Αυτό λοιπόν μας ολοκληρώνει την άσκηση. Πάμε λοιπόν να ξαναδούμε τι μας ζήτησε. Καλό είναι όταν υπάρχει φυσικά χρόνος να κοιτάμε πάλι την άσκησή μας και να επιβεβαιώνουμε ότι έχουμε απαντήσει όλα τα ερωτήματα. Άρα έχουμε χαρακτηρίσει τα δύο χρονικά διαστήματα της κίνησης, έχουμε υπολογίσει τη μετατόπιση για τα πρώτα 6 δευτερόλεπτα, τη μετατόπιση για τα επόμενα 4, έχουμε βρει τη συνολική μετατόπιση, είναι 14, έχουμε βρει το συνολικό διάστημα, σε ποια θέση του άξονα θα βρίσκεται το σώμα τη χρονική στιγμή 10 σεκόντ, έχουμε βρει 14, έχουμε βρει το συνολικό διάστημα, έχουμε υπολογίσει στο σίγμα ταφ, ναι, η συνολική μετατόπιση, ναι, αυτό είναι κάτι λάθος μάλλον είπα εδώ, τώρα είναι η θέση, η χ2 και έχουμε υπολογίσει τη μέση ταχύτητα και τέλος στο ήτα, αυτό δεν έχω σημειώσει εδώ, για να είμαστε εντάξει, έχουμε δημιουργήσει τη γραφική παράσταση θέσης χρόνου, ακολουθώντας ακριβώς το πώς εξελίσσεται η κίνηση, το φαινόμενο, δηλαδή με τις δύο ευθύγραμμες ομαλές κινήσεις. Ελπίζω να σας βοήθησε, είναι ένας τρόπος να μελετήσετε μέσω του βίντεο και να ξαναακούσετε, να ξαναδείτε τα σημεία τα οποία μπορεί να μην καταλαβαίνετε πολύ καλά. Εννοείται ότι είμαι πάντα στη διάθεσή σας στην τάξη ή σε κάποιο διάλειμμα ή σε κάποιο κενό για να εκφράσετε συγκεκριμένες απορίες και να τις συζητήσουμε. Σας χαιρετώ λοιπόν.